μαζί με τον Νόιερ φωνάξαμε ταυτόχρονα. Σήμερα θα παίξουμε TNT Lane. Ναι, τρέχω. Δεν ξέρω. Κολλάει. Ναι. Και περιμένω. Ο σκοπός είναι να επιβιώσουμε. Λαγκάρι. Εγώ το σύρω πολλών. Ο χρήστης Μίστερ Κωνσταντίνος μπήκε στο παιχνίδι. Έλα. Ναι. Βρέχει. Βρέχει TNT. Πού είσαι? Ναι, έχει μπακάλι. Το ξέρω. Πώς θα καταφέρω να παίξω. Εγώ θα πάω που είναι Αχ! τυναγμένα, γιατί δεν νομίζω Μάλλον δεν θα ξαναλήχνει εκεί πέρα που έχει λήξει. Πάμε. Εκεί πέρα στο νησί. τι έγινε. Τι στο καλό. Εδώ πέρα που είμαι. Έλα. Έχει apple. Έχει μήλο. Ναι. Ευχαριστώ. Πού είσαι. Εδώ πέρα που είμαι. Εδώ πέρα είμαι. Τα commands, παιδιά, αν ξέρετε ότι επιτρέπετε. Commands. Ναι. Το teleport εννοώ. Όχι. Θέλω να σταματήσει να βρέχει. Πού είσαι. Να φτιάξω ένα crafting table. Έχω φτιάξει. Τώρα θα έφτιαξω. Το Netflix δεν είχα φτιάξει. Ένα φόρτωνε λίγο το chat. Δίπλα μου έρθει. Slash. Ναι. TP slash. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε. Ένα πίκαξ έφτιαξα. Αχα. Πίκαξ. Θα στραβώ. Και δεν κατάμε το. Και άμα δεν κάνει κρίση. Ναι. Το bacon. Ouch! Εδώ κάτσε ακόμη σε ένα σημείο και δεν έχει πετύχει τίποτα. Έχει να φάω το μήλο μου. Ένα μήλο την ημέρα το γευτό που κάνει πέρα. Τι κάνει. Έλα να πάρω. Πάρω το μήλο και φύγε! Πού είσαι? Εκεί πέρα είσαι. Δεν πουλώ. Έλα εδώ πέρα που είμαι, ναι. Έχω φτιάξει, εδώ πέρα είναι το μέρος που σας ζήσω. Έχω ένα γουλουνάκι. Συγγνώμη. Πάει, έφυγε. Πάει το γουλούνι. Λείπει γουλούνι κάτω στα σχόλια. Μίστερ Κωνσταντινός. Τηλεμεταφορά Ματισόου Μάστορας. Ναι, έκανα λίγο το teleport. Δεν πιστεύω να πειράζει. Ναι, δεν πειράζει. Έχω φαεί. Μόλις σκότωσα ένα γουλούνι που είχα. Δίπλα μου. Σκοτώθηκε, δεν το σκότωσε. Όχι, το σκότωσα. Γιατί? Επειδή ήθελα φαγί, να του πάρω το φαΐ. Πώς θα σταματήσει αυτό. Ποιο? Από τότε που μπήκα στον κόσμο. Τι τις, τα βλέπεις. Παίρνω πια. Ναι, φαίνω. Μάζεψε ξύλο γλίγορα. Δεν έφτιαξα τσεκούλι. Δεν σημαίνει πως φτιάχνετε. Έχω καιρό να φτιάξω τσεκούλι. Πώς φτιάχνετε το τσεκούλι? Όχι αυτό. Τσεκούλι, έτσι. Θέλεις λίγα ξύλα και λίγο στίξ. Έχεις ένα στίξ. Χαμπόρικο.
Εγώ έχω ξύλο. Μπόλικο. Πάτο. Να το πάλι. Ναι, κολλάει γι' αυτό. Δεν μπορώ να το πάρω. Δεν είναι καθόλου καλή ιδέα με αυτό το TNT Rain. Ακόμη και με το να παίρνουμε πράγματα αργούμε. Πέντε sticks έχω. Να φτιάξω και ένα τσεκούλι. Ένα. Πόσο πολύ ξύλο μάζεψες. Τσεκούλι. Ωραία, έχω φτιάξει το πρώτο μου τσεκουλάκι. Έχω ένα... Τα βλέπεις τα τέντσις. Ωραία. Πώς θα ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Θα σπάρω και εδώ πέρα τα XP. Μπορώ να το πάρω, έχει λαγκάλι. Ωραία. Γρήγορα, ξύλο. Ξύλο, βρες. Παίρνω ξύλο. Ωραία. Ναι. Θέλω... Εγώ πήρα. Μπλάβο. Δεν λάβω που Πάρε το πήρες. ξύλο. Όχι. Να το ξύλο, μπρο, σου το στείλα. Το ξύλο, μα μάζεψα. Αυτό που έχω πάλι. Έλα. Θα πάρω Delt. Καθόλου καλή ιδέα αυτό το πράγμα, ρε παιδιά. TNT, Rain TNT. Δεν ήταν καλή ιδέα. Κοίτα τι μας κάνει. Παιδιά, είναι κολλάει φουλ. Έλα φίλε. Και όταν λέω φουλ. Ναι. Κοίτα. Δηλαδή, να πάρουμε κάποια items, μας κάνουν 500 ώρες. Λέει γιατί έχω infinity μίλα. Έχεις πάρει κι αυτό. Τι μου δώσες. Ξύλα. Ευχαριστώ, θέλω ξύλα. Όπα, πόσα ξύλα. Παναγία μου, αυτό έπεσε δίπλα μας. Όχι. Πάλτα. Ναι, δεν μπορώ να τα πάρω για κάποιον λόγο. Έχει γλιτσάλι τόσο πολύ. Τι πρέπει να φτιάξω, δε. Εγώ να το βάλω. Λέ, γιατί σπάνε χωρίς να τα... Σπάνε χωρίς να τα σπάω. Όχι το δεντλάκι που έχω πάλι. Γλιτσάλι τόσο πολύ που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δεν έχουμε να φτιάξουμε. Πώς να επιβιώσουμε. Λες να φτιάξω 2 beds, αλλά πώς να τα φτιάξω. 67 crafting tables μπορώ να φτιάξω.
Καλά, για πλάκα το μεταφίξαμε. Ακόμη δεν την έχω. Α, μπορεί να φτιάξω όλα τα πλάγματα που υπάρχουν. Το ξύλινο... έχεις ξύλινο σπασί. Όχι. Να σου φτιάξω ένα. Ωραία. Το βάζω στο chest. Για να... Που δεν... Ναι. Να το βάλω. Βάτω. Το βάζω. Να το βάλω πρώτο. Το βάλα. Όπα, κάτσε. Τι? Δεν βάλω αυτή τη λέδα. Τι εννοείς, τι εννοείς. Αυτή τη λέδα πάνω εκεί. Τέλεια. Θέλ' τα όλα. Κάτσε μια περίμενε. Το βάζω έτσι γιατί έχω πολλά υπερβολικά πράγματα. Παίρνω και το ξύλο. Έχω βάλει πάνω πλοία. Πού έχουν πάει? Είπα που έχουν πάει τα TNT και έπεσαν. Πώς να μπω... Λέω να πάρουμε να φτιάξω μια βάρκα. Λέω να φτιάξω μια βάρκα. Κάτσε. Ναι. Έλα, έφτιαξα μία. Πρέπει να πάρω λίγο τα item μας. Παίρνω το chest. Και το crafting table εγώ. Αν το πάρω ποτέ το chest. Ναι, εγώ αφού το σπάσα. Α, όχι. Να το. Να το. Το πυλά. Δεν το πυλά. Όχι. Ρε, είναι στον αέρα. Ναι, το βλέπω. Το πήρες. Το πυλά όντως. Μάλλον. Από Ναι, το πήρα. μακριά που δεν θα είναι. Έλα, Έλα. βάζω. Τώρα το έβαλα. Μπες πρώτα. Μπες! Κάτσε. Να μπω πρώτα, επειδή... Α, μπες. Ναι. Μπήκες. Είσαι. Α, δεν σε είδε. Είδα το παιδί. Τρέχα ρε φίλε. Γλιτσάλι τόσο πολύ που δεν μπορείς να πάω γρήγορα. TNT's! Ρε στα δεξιά πόσα TNT's παίξουνε. Ναι. Πολλά. Με τη ταχύτητα του φωτός πάμε. Μου φαίνεται με τη ταχύτητα του φωτός θα φτάσουμε εκεί πέρα. Όχι, δεν θέλω να πάω εκεί πέρα. Δεν θέλουμε κι άλλων 2 πρόβατα θέλω να σκοτώσω. Για να φτιάξω ένα κρεβάτι. Θα πρέπει να φτιάξω 2 Αριστερά κρεβάτια. πήγαινε, δεν φαίνεται να έχει καταστραφεί. Τι Από αριστερά. Αριστερά πάω. Ναι. Παιδιά, σταμάτα. Ναι. Δεν ξέρω τι έγινε. Αριστερά. Αριστερά. Η Πανοπλία. Πήγαινε τα σπάλα. Τι δουλειά κάνει εδώ. Πάει το μήλο. Έχω μόνο ένα μήλο. Τα πηλές. Έσπασαν κιόλας οι μπότες μου. Επίσης γιατί βγήκανε. Πήγες. Ωραία. Δεν κολλάει και τόσο πολύ. Ναι. Για πάμε σε αυτό το νησί να φτιάξουμε εδώ πέρα κατεφύγιο. Μα είναι σπασμένο στο άλλο. Από εκεί. Τι εννοεί. Σε αυτό το νησί να πάμε. Κοίτα. Όχι αυτό. Ναι, αυτό δεν είναι καθόλου κατεστραμμένο. Όχι, εδώ πέρα. Κατάξει. Θα πάμε εδώ πέρα να μαζέψουμε loot.
Βάλε ξύλο. Μάζεψε ξύλο. Ξύλο. Ναι. Έχεις... Πάλι έμπαινε. Ναι. Κάτι άκουσα περίεργο. Άκουσα ένα τιν-τιν. Που Μήπως δεν έφυγαν. Δεν ξέρω. Α! Να φάω και κάτι. Έχω παγγελευτεί. Τσέστ. Δεν σε πάω. Σπούναρε το τσέστ. Ποιο τσέστ? Παιδιά, σπούναρε ένα τσέστ μπροστά μου. Νομίζω τώρα θες. Και γιατί έχω αυτά τα πράγματα. Μίστερ Κωνσταντίνε. Πού είσαι? Εγώ μάζεψα κάποιες πέτλες. Και εσύ, το ερώτημα είναι εσύ που. Εκεί κάτω είσαι ρε φίλε. Ναι, έπεσα. Έπεσα εδώ πέρα. Εντάξει, μια χαρά. Μήπως θα με ανεβάσεις? Κοίτα τι μου έδωσε το Minecraft. Ναι. Έχω και το δόρυ. Τέλεια. Έχει και το τσέστ αυτά. Πού είναι το τσέστ? Να το. Αυτό Κάτσε δεν να... πριν ήτανε. Μα δεν Τέλεια. παθαίνεις τίποτα. Ouch! Ω, τώρα έπαθες. Ωραία. Τώρα το σπασί είναι άχρηστο. Τι μάζεψα? Γιατί αμάντεζευα. Γιατί? 5... Πάμε τώρα με τη βάρκα. Να βάλω... Όλε φίλε πόσο. Αντίο. Περίμενα να πετάξω κάποια πράγματα. Να πετάξω άλλο. Έφυγε. Πού πας? Μόντος. Πού πας? Έλα εδώ πέρα. Έφαγα μια ομή μπριζόλα. Αυτό μάζεψες. Όχι. Πώς θα ζήσουμε ρε παιδάκι. Έχω μόνο μια μπριζόλα και 2 άλλες μπριζόλες. Πάνω σε αυτό το νησί. Δεξιά. Σε αυτό το νησί. Σε αυτό το. Ναι. Μια Σε χαρά αυτό σου είναι. λέγα να πάμε πριν. Δεν το βλέπα. Πώς είχε. Μα δεν καθόλου στραμμένος. Για να βγούμε. Μα τίποτα δεν έχει πάθει. Ωραία, θα φτιάξουμε κατεχηβίγιο. Εδώ πέρα. Το φτιάχνω εγώ. Έχω 43 δέλτ. Να φτιάξω κι εγώ κάτι. Έχω μια μπριζόλα. Θα τη φάω μη. Τι? Τα ξύλα που σου έδωσα. Δεν θέλω να τα χαλάσω. Μα είναι σπίτι. Θα τα χαλάσω μόνο για τις πόρτες. Περίμενα. 2. Με έκανα κάτι λάθος. Τι? Όχι. Σαν νύχτα γλίγορα κάνω. Λάθος το έχουμε κάνει. Εγώ θα το κάνω μεγαλύτερο. Σαν Α. Εδώ θα είναι η πόρτα. τελειώσαν.
τελείωσαν. Αλλά έχω ένα ακόμη stack. Πόσο χώμα είχα μαζέψει. Πάρα πολύ. Ναι, και τα πάνω. Θα φτιάξω. Απλώς Αχ, μάζεψα και 3 στα ξύλο. πόσα! 3. Πότε τα μάζεψες! Πότε τα μάζεψα. Να τα. Τι στάξεις αλήθεια τώρα. Δεν είναι και το καλύτερο σπίτι που έχουμε φτιάξει, αλλά για μια επιβίωση Τι να φτιάξω, τι να φτιάξω. Ένα, με τόσα ξύλα που σου δώσα. Α, ζόμπι! Μας. Τον σκότωσες. Παιδιά, υπάρχει τριένας. Δεν έχει όμως κάτι. Πάει ο τριένας. Είχαμε τριένα. Έβαλα και τη Τέλεια. και την πόρτα. Ωραία, μπες μέσα. Μπες. Μη σε σκοτώσω. Όλα πρέπει να φτιάξουμε και 2 κλεβάτια. Αλλά το ερώτημα είναι πώς θα τα φτιάξουμε. Όντως. Θα βάλω διακοσμισμό στο έδαφος. Να σημειωθεί ότι είναι και δύσκολη, δηλαδή hard. Είναι δύσκολο αυτό που κάνουμε τώρα. Μπορεί να μας βγει να φτιάξει. Όμως μου τέλειωσαν αυτά που ήθελα να φτιάξω. Αλλά έχω ένα stack και κάποια ακόμη. Ωραία είναι. Τώρα το έκανα πιο ωραίο το σπίτι μας. Για δες. Βγήκα για να πάρω ξύλο. Ωραία, πήρα τα ξύλα. Τι έφτιαξες? Έβαλες torch. Μπράβο, λέ. Τα torch είναι πάρα πολύ καλά. Τι. Πάρε και το κρεβάτι που πήρες ή το πήρα εγώ. Γιατί είναι μαύρο. Εντάξει, βάλει το κρεβάτι τώρα. Ο παίκτης Mr. Κωνσταντίνος Κιούαν. Δεν θέλω να κοιμήσεις τώρα. Να κάνω εγώ λίγο Ouch. decoration στο σπίτι θέλω. Εγώ ήδη έκανα. Τι ήθελα και έφτιαξα τόσα τώρα. Ναι. Μου έχουν περισσέψει 25. 25! Ναι. Πήρα και ένα τσεκούλι. Ωραία. Τώρα έχω
Λέω να επιβιώσω. Εδώ θα γράφω πόσες μέρες έχω και Ω. εδώ θα γράψω τι έχω φτιάξει. Όπα! Πότε το φτιάξεις όλο αυτό? Τώρα. Πάμε τι έχουμε τώρα. Αχ, καλή νύχτα. Ωραία. Ωραία. Εγώ μόλις έφαγα... Έχουμε και αυτό το βιβλίο που έχω. Έχουμε ζήσει 2 μέρες. Ναι. Ποιο να είναι το σημερινό επίτευγμα? Λοιπόν, για να δούμε. Βάζω το τροχό δίπλα. Ναι, θα στο αφήνω λίγο μυστικό να μαντέψετε. Λοιπόν, ποιο είναι το σημερινό? Πρώτο, Τι? πρέπει να φτιάξουμε τον πρώτο. Δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε επάνω όροφο. Πάνω όλοφο. Εκεί που θα το κάτω. Μα έχουμε πολλά υλικά. Εγώ έχω πάρα πολλά πράγματα. Αλλά φούρνος. Πώς φτιάχνεται? Δεν θυμάμαι πώς φτιάχνεται ο φούρνος. Φούρνο 8 cobblestone. Ναι. Έχω 15. Cobblestone. Ναι, δεν μπορώ. Τον έφτιαξα. Μμμ. Πάνω από το crafting table. Ναι. Που έχω. Που δεν μπορώ να βάλω αυτό που έχω πάνω. Πω, τι θα ψήσω? Α, θα βάλω ξύλο για να ψήσω. Δύο ξύλα. Για δύο. Μου έδωσε Τι? ασπίδα. Ασπίδα! Πάρε. Α, επίσης κοίτα τι μου έδωσε. Α, Μα, εγώ ψήνω. σου βάλα κάτι coal. Ναι. Τα πήρε. Κάτι πήρε. Έχω πάρα πολλά Βάλε και πράγματα. την ασπίδα σου. Την έχω. Στο... Έβαλα τη δικιά μου στο φούρνο. Τι... Όχι, δεν την έβαλες. Όχι, την είχα βάλει. Να. Γίνεται. Μπορώ να κάψω Τι? το ξύλινο σπαθί, το ξέρεις. Βιβλίο φυσικά και δεν μπορώ. Αποτέλεσμα, τίποτα δεν μπαίνει. Μπορώ να κάψω φύλλα, μπρο. Τι? Δεν Τι? κόβω. Αλήθεια το. Νομίζω έχω. Ναι, έχω ένα στάκι 31. Εγώ γιατί να μην γράψω σήμερα πέρα από το πρώτο όροφο που θα φτιάξω. Όχι, μη φτιάξεις καλύτερα. Μα είναι το challenge, το σημερινό μας. Όλα τι Φτιάξω θέλω το να πρώτο φτιάξω. όροφο. Εγώ Έχουμε θα κάνω πράγματα. Εγώ θα πάω να γράψω ένα παραμύθι. Μέχρι να... Βασικά φτιάξουμε το πρώτο και Ωραία. το αυριανό challenge θα είναι να γράψω ένα παραμύθι. Εγώ θα πάω να μαζέψω ξύλα. Μα ρε φίλε δεν σου φτάνει αυτά τα φτιάξεις που σου δίνω. Δεν θέλω άλλα στάξεις. Πώς μην το μαζεύεις. Επειδή έτσι θέλω. Δεν έχω πολύ. Αντί Έχω. όπως Γιατί? Να σου πω κάτι. Πού είμαστε τέλειοι μόνος. Αλλά το πρόβλημα τώρα είναι πόσα μπορούμε να πάρουμε diamond. Πόσα μπορούμε να τερματίσουμε το παιχνίδι χωρίς που είναι πάρα πολύ δύσκολο.
Το να πάρουμε diamond δεν είναι αυτό. Κοίτα, δεν είναι στόχος μας να τερματίσουμε το παιχνίδι, είναι να επιβιώσουμε. Ναι. Θα πάρω ένα στάκος να κρατήσω 2 για μένα. Ευχαριστώ. Δεν δώσες. 26. Εντάξει, καλά μου Θα είναι. είχες ήδη ξύλα, απλώς έγιναν 26. Θα πάρω κάποια πράγματα. Θα πάρω αυτό. Ναι, καλό σου ζήτησε φώτισμα. Έχω 2 κέτια. Πάμε, wow. Ακριβώς 3 σκάλες χρειαζόμαστε. Μαζέλω φόντερ. Από πάνω είναι με ξύλο. Από πάνω. Αλλά θέλω να βάλω και παράθυρα πάνω. Αυτό δεν ξέρω πώς θα γίνει. Ρε φίλε, άμμο και φούρνο θέλουμε για γυαλί. Ναι, όντως θέλει. Ναι, εύκολο. Πάλι καλά που έχω φτιάξα φούρνο. Και ένα τρόμενο φούρνο που εγώ πεινάω. Εγώ δεν έχω φαΐ. Να πάω. Να φάω. Δεν έχω φαΐ. Έφαγε την τελευταία μου μπιζόλα. Όλοι φίλοι πώς γίνεται έτσι τώρα. Φτιάχνω κάποια πράγματα που φωσφολίζουν το βλάδι. Ξέμεινα από ξύλα. Θέλω 4 ξύλα. Θα σου δώσω περισσότερα από ό,τι σας έλες. Μα 4 εγώ θέλω, δεν θέλω. Πάλε αυτά. Ναι. Ένα στάκ. Το σπίτι μας δεν μπορεί να το πάρει. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Είναι τρομακτική εδώ. Ναι, είναι τρομακτική, δεν ξέρω γιατί. Ο Τζάνκ. Γιατί το φαντάζεσαι. Ναι, καλή ιδέα. Να βάλω και 2 πόρτες. Τι λες? Ναι. Πήγα ακριβώς 2 πόρτες γιατί θα υπάρχει και μία. Ναι. Όχι, σπάστο. Το ξύλο αυτό. Δεν θα είναι τεράστιο το μπαλκόνι, αυτό είναι. Έφτιαξε τις σκάλες τώρα. Ναι. Ωραία. Να δούμε σαν να. Έβαλα μια. Ήθελα να φτιάξω. Α, κάτι. Εγώ ψάχνω. Ξέρεις ότι πρέπει να κάνω. Εγώ θέλω να βάλω αυτά που έχω έξω. Αυτά, κοίτα. Σίγουρα θέλω 9. Εγώ θέλω άλλα 2 κέτια. Πώς τα λένε αυτά? Εντάξει, επειδή δεν είναι και δύσκολο. Ναι, εύκολη είναι. Αλλά χωρίς φαγητό πώς να ζήσεις? Δεν έχω φαγητό. Έχουμε φτιάξει το καλύτερο μπαλκόνι νομίζω. Λάβω. Τώρα αυτό το τα ραβιά, Θέλω να σου πω κάτι. Μήπως έχεις 2 κέτια? Αυτά που είναι. Έτσι. Αυτά, 2 κέτια. Να βάλω εδώ πέρα. Έχεις.
Μαζεύεις πλήν. Ωραία. Εγώ βρήκα εκεί πέρα 2. Βρήκα και τα πύλα. Σε λιγάκι σας τα δώσω. Βασικά θα τα βάλω. Όχι, να, εντάξει. Πόσο ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και τι έχεις φούρνο. Δεν είχα. Είδα στο χέρι σου φούρνο. Τα κλεβάτια μας, γιατί είναι μαύλα. Μην έρθει καλό. Είναι γλυκά. Κλείστε το συστημάτε σε κρεβάτι. Να σου πω κάτι. Όμως θα είναι πάρα πολύ δύσκολο Ποιο? να επιβιώσουμε. Πώς θα επιβιώσουμε χωρίς φαγητό. Πρέπει να πάρω φαγητό. Λέω να πάω να πάρω ψάρια. Μην πας. Λέω να πάω να πάρω σολομούς, αλλά όχι τώρα. Αλλά να πάρω σολομούς. Πόσα λεπτά έχει βγει το βίντεο. Δεν ξέρω. Λογικά 300. Ρε πες να τραβάμε και να μας βγει κανένα 2ωρο αυτό το βίντεο. Βασικά μπορεί να βγει και 3ωρο. Αλλά θα βγει λίγο το βίντεο. Λίγο. Εγώ πώς θα επιβιώσω. Μην φοβάσαι. Μια χαρά μπορούμε να βιώσουμε. Πότε θα κοιμηθείς. Θα κοιμηθείς κάποτε. Ναι. Ωραία. Ναι. Πρώτος τύπος. Να τον δω Λύση. πώς είναι. Ωραία, πώς είναι. Μια καλά είναι. Α, και άλλα 2 κλεβάτια. Παρά. Γιατί όταν βαριόμαστε να κοιμόμαστε να κοιμηθούμε πάνω. Ούτως ή άλλως έχει πιο πολύ θέρμανση εδώ. Τις 2 πόρτες να βάλεις και εδώ μια πόρτα να έχει θέρμανση εδώ. Θα τη σπάς το φούρνο. Θα τον ξαναβάλω απλώς εδώ πέρα. Δεν μου άρεσε. Εγώ θα τον Θέλουμε να βάλω. φέρω ξύλινη πίτα. Όχι, έχω εγώ. Α, σπάς. Πέτλινη κιόλας. Εντάξει, τώρα το παίρνεις, το βάζεις μέσα. Να βάλω κι εγώ εδώ. Περίμενε να καρφώσω το χάρτη. Τι έκανες. Τίποτα θα δεις. Να βάλω και εδώ πέρα μια πόρτα. Έτσι. Να δω. Ναι. Ναι. Θέλω άλλη μια πόρτα. Θα κατέβω και θα ξανάρθω. Όχι μέσα εδώ πέρα. Να σου πω κάτι. Ναι. Έσπασες το... Έκατσε. Έσπασες τη βάρκα που είχα φτιάξει. Ναι. Α. Κάλβουνο, ναι, τέλεια. Μην πας πάνω. Πρέπει να βάλω και κάλβουνο. Και τι ήθελα τώρα. Τι θα κάνω.
είναι όντως. Μπαμ, το κάρφωσα. Α, παιδιά, επίσης είδατε το κάδρο. Να το δω. Εδώ, Το είδα, το είδα, το είδα. Το ζωγράφισα, βασικά δεν το ζωγράφισα στο τοίχο. Βάζω και εδώ κάτω μια. Πάω να γράψω. Τώρα. Λοιπόν, Πρέπει να οργανώσω. τέλειο, παιδιά. Ω, πώς είναι. Να βάλουμε και παράθυρα δεν βάλαμε. Ναι. Μαζεύω άμμο και εσύ βάλτε στο φούρνο. Μέχρι να ψηθεί η άμμο θα έχω γράψει και το παραμύθι. Που θα το πω το βράδυ να πάμε να κοιμηθούμε με το παραμύθι. Ωραία. Άμμο. Να τι κάνω. Να τη βάλεις στο φούρνο, να ψηθεί. Έχω κάλβουνο. Ναι, να ψήσεις στο φούρνο άμμο. Τι. Α, ναι, όντως. Το γυαλί. Γυαλί, ναι, όντως. Πάω να Τι γράψω εγώ το έκανα. παραμύθι. Πόσα γυαλιά θα πρέπει να κάνω. Όσο θέλεις. Α, ένα. Δεν έχω εγώ πρόβλημα, ας βγει όσο θέλεις. Όχι, παραπάνω από ένα. Α, Εγώ θα γράψω. δύο. Σε κάνει. Τι. Όχι, παραπάνω από δύο. Τεσσέλα. Βάλ τα όλα και θα τα δούμε. Τεσσέλα. Βάλ τα όλα. Θα βάλω 4 από αρχή. Θα πάρω 4 για αρχή. Γιατί αν ψήσεις άμμο γίνεται γυαλί. Έφτιαξα 2. 4. Πού να βάλω τα 4. Σου κάνουν κιόλας. Ναι. Να σου τα δώσω. Γράψω το παραμύθι. Πού να το βάλω. Όπου θέλει. Στο chest. Λιάτζε από κάτω. Πρέπει να πάω να μαζέψω φαΐ. Δεν έχω πάρα πολύ φαΐ. Πώς έχω πώς δεν έχω πεθάνει. Όχι. Θα πνιγόμουν. Και κρατάω σπίαλ. Τι εννοώ. Γιατί είδα ένα τίντι να πέφτει και να τεινάζεται. Κι άλλα τίντς. Και πεινάω, άρχισα να πεινάω, εγώ δεν έχω φαΐ. Πώς θα αντέξω το χωρίς φαΐ. Πώς θα πάω. Γιατί είδα τίντινς να πέφτουν, ενώ σταμάτησε να πέφτουν τίντινς. Έγραψα εγώ το παραμύθι, περίμενε. Πεινάς. Ναι, Πού είσαι? έχω 4 μπάλες χρειάζομαι να φάω. Αν έρθει σε μένα, εγώ έχω ψωμί και κοτόπουλο.
Ψήστε το κοτόπουλο, είναι ήδη ψημένο. Ψημένο κοτόπουλο. Φέτα Έλα μου. γρήγορα. Πού είσαι? Εδώ πέρα. Πού? Τι... Ρε γλίγορα. Όλα δώστα μου. Πόσα! 32! Και στα ψημένα κοτόπουλα. Όλα να φάω. Λοιπόν, μου διαβάσεις το παραμύθι που βάλα. Ναι. Λοιπόν, βάζεις ένα. Τι? Λοιπόν, μια φορά ήταν, αυτό λέγεται η Λουλοδόχωρα 1. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο βασιλιάς με το γιο του. Ζούσε στην Λουλουδόχωρα. Είχε μια φίλη, την Μαρία. Παίζαν μέρα νύχτα ώστε η κακιά μάγισσα ήρθε. Ο βασιλιάς ήρθε και πάλεψε. Και πάλεψε μαζί της, τρόμαξε και έφυγε. Έτσι ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Το έχει μικρό. Ναι ρε φίλε, τι νόμιζες? Μεγάλο παραμύθι, τι είναι, παραμυθάς? Πάρε και το βιβλίο, βασικά ξέρεις και βάλ' το. Εγώ πάω να μαζέψω 4 λουλούδια. Απ' τη Λουλουδόχωρα. Όχι. Από ένα νησί που είναι κοντά μας. Πού τα έβαλες? Στο τσέστ. Θα πάρω Λέω να πάρω 3 κόκκινα και 3 κίτρινα για να μπορούμε να φτιάξουμε βαφή. Και κάπως έτσι ξοδεύεις 2 γυλιά. Θέλω ξύλα. Παίζει να έχω. Γιατί μόνο 2 έχω κάνει, αλλά το τσέφ είχα αφήσει κάποια. Ναι, 15. Πάμε εδώ. Ντράμπτος. Ωραία. Το ντράμπτο. Αφήνω πίσω τα ξύλα. Έχω κάνει 2 βαφές. Έχω κόκκινο χλώμα και κίτρινο χλώμα. Ο παίκτης Μίστερ Κωνσταντίνος κοιμάται σε κρεβάτι. Ωραία. Τόσα πολλά φαγητά που μου έχει δώσει, μπορώ να κάνω τα πάντα. Έχω διακοσμήσει το μέλος. Το σπίτι. Εδώ πέρα, τι είσαι να φτιάξεις, Ωιε? Εδώ πέρα. Είσαι να φτιάξεις μια λιμνούλα. Πού να φτιάξω ένα λιμνούλα? Εδώ πέρα. Όχι, από εκεί πήρα την άμμο, μπρο. Εγώ απλώς θέλω να φτιάξουμε μια λιμνούλα. Να παίρνω και νερό. Ναι. Ωραία. Όχι τόσο λίγο. Μια χαρά. Τόσο λίγο είναι. Δεν είναι λίγο. Μάλιστα αυτή την άμμο. Πού είναι η υπόλοιπη άμμο? Δεν ξέρω. Εσύ δεν την έχεις πάνω σου. Έχω 20 άμμος. Δώστε. Όλα. Όλα. Όλα σου τα έδωσα. Ναι, για να φτιάξω ποτήρια, να έχουμε να πίνουμε. Ναι. Επειδή χωρίς να πίνουμε κιόλας, εάν πίνεις, σου γεμίζει το χάγκερ ή όχι? Όχι, αλλά θέλω.
3 γυαλιά το καθένα. Το καθένα είναι 3 γυαλιά. Ωραία, μπορώ να φτιάξω ένα μπότ. 3 μπότ. Φτιάξε 2. Έχω φτιάξει 3 μαζί. Α, δεν θα άφηνε 2. Ωραία. Εγώ θα κάνω δουλειές. Βάζω τα υπόλοιπα εδώ. Δεν έχουμε πάλι island που θέλω 3 islands. Έχεις island? Όχι. Και πώς μπορώ να φτιάξω ένα κελί? Κερί. Ναι, θέλω ένα κελί και κόκκινη μπουελιά για να φτιάξω ένα κελί κόκκινο. Εντάξει, δεν θέλω. Ωραία. Ναι. Να σου πω κάτι. Όμως, πώς μου έχεις δώσει τόσα πολλά ξύλα και δεν έχεις island? Τα μάζευα. Εγώ θέλω island. 3 islands. Έχεις? Δεν. Δεν τα χρειάζεται για κεριά. Όχι, όχι. Πάρε εδώ. Τι? Ένα bottle. Θα μπορούμε να το γεμίζουμε. Γιατί έκλεισες τη λίμνη? Δεν θέλω να μπαίνει νερό. Μα να είναι φιλτραρισμένο το νερό. Όχι, δεν θέλω. Εδώ στις σακρούλες πίνετε το νερό. Έλα ρε φίλε. Δεν θέλεις να πίνουμε καθαρό νερό. Θέλεις από τη θάλασσα. Ναι. Ρε φίλε, θα πεθάνουμε στο τέλος από τη θάλασσα. Ένα λόγο. Πηγαίνεις στην ακρούλα, μπα. Εγώ λέω Να πεθάνεις δηλαδή θέλεις. Δεν πίνουμε. Δεν πίνεις τώρα το νερό. Εγώ πώς το πίνω εγώ? Μα δεν έχει καλή γεύση τώρα το νερό. Να σου πω κάτι. Ξέρουμε κάτι. Να σου πω κάτι. Και έτσι θα πίνω. Παιδιά που να το κλείσουμε το βίντεο. Τι θέλεις κι άλλο? Θα κάνουμε part 2. Φυσικά, πού θα είναι το part 2. Δεν θα το κλείσουμε αμέσως τώρα. Ναι. Ξέρεις. Εγώ θέλω 3 islands. Έχεις 3 islands, please? Όχι. Δεν έχω island. Θα τα δούμε. Και εγώ θέλω 3 islands. Τι? Ρίχνω νερό πάνω στο dirt και κοίτα τι γίνεται. Να έρθω. Λάσπη, ναι. Πιο καλό είναι. Πιο όμορφο, όντως. Ναι.
Για πόση ώρα θα το κάνουμε? Δεν ξέρω. Έτσι το βάφουμε το σπίτι. Σαν μπολιάει. Ναι. Ναι, αλλά και τα πατώματα έτσι να είναι. Το Άμα πάνω. θες. Λοιπόν, κάτω, όσο εγώ θα φτιάξω τη iron πανοπλία. Κάτσε, έχεις άιλον. Ναι. Φέρε μου τη άιλον. Μισό λεπτό. Μπρο, ώρα θα φέρεις. Λέει. Και εγώ θέλω και άιλον για να κάνω ένα... Τι έχει εδώ μέσα, τίποτα, τα πράγματα που έχω αφήσει. Πάρε και αυτό. Καλά μισά ρέματος. Ouch, ouch. Γιατί αυτό. Κοίτα. Κανονικά δεν το... Εδώ. Εδώ πέρα θα βάζω πράγματα που δεν θέλω. Πάω να ψαλέψω. Και τα κλιά islands. Αν να σου δώσω. Έτοιμα να μην... Έτσι. 9! 5 GB μέσα στο κινητό μου. Το μου ήταν στο iPhone. Ένα bucket ήθελα απλώς να φτιάξω. Ένα bucket. Πού είσαι? Έξω να γεμίσω τη λιμνούλα μας. Κοίτα τι θα κάνω. Το λέω. Είναι πιο καλό. Θέλω πάρε λίγο και αυτό. Μπράβο. Μπορώ να μου φτιάξει Θα με σώσει. Από την ίδια τη λιμνούλα μπορούμε να κάνουμε κάτι που δεν πολλούς που αυτό. Ωραία φτιάξα λιμνούλα. Έχω μια λιμνούλα. Πού είσαι? Τι, Πάρε και αυτά. δεν θέλω σπάσει. Μα, Εντάξει, θα έχω. σπαθί, πίτα και έχεις πάρει. Δεν έχω. Δεν θέλω τόσα πολλά, όχι όλα. Αφήνω την πανοπλία μου την παλιά. Και αυτό το παλιό θα αφήσω. Μα ακόμη την έχει. Την ασπίδα είναι κλείσιμη. Εγώ την άφησα. Ναι. Α, καλά. Σιγά να δες αύριο. Και τα iron. Δημοσιομάτες σε κρεβάτι. Εγώ θέλω να τερματίσουμε. Να το καταφέρουμε να επιβιώσουμε. Λοιπόν, 5 και μετά κλείνει το βίντεο. Bye bye. Καληνύχτα. Γεια παιδιά. Ωραία. Τώρα θα είναι η τελευταία μέρα αφού ολοκληρώσουμε λίγο και αυτό. Το ολοκληρώνουμε και... Εύκολο είναι να πιάσεις ψάρι, απλώς πρέπει να πατήσεις τη στιγμή, να πατήσεις. Το στείλα. Αλλαγή σε βροχερό καιρό. Τέλειο, παιδιά! Έτσι είναι πιο πολλές τις πιθανότητες. Έτσι μπερδεύομαι.
Όχι δεν το πρόλαβα. Αφού τη είναι περισσότερες Δηλαδή μπορώ να το δω πότε έρχεται. Δεν μπορώ να το δω. Πότε έρχεται. Έρχεται. Το πήλες. Να δω. Μπα. Θέλει να πατήσεις την Πότε κατάλληλη. πρέπει να το πάρω. Ναι, το πήρα. Να πάρω κι εγώ. Και είναι εγώ θα πάρω ένα. Κι εγώ. Το βάζω εδώ πέρα και θα το κλείσω το βίντεο εδώ πέρα. Περίμενε. Να γεμίσει το σπίτι να το κάνουμε upgrade και τότε το κλείνουμε. Α, για πες μπεν. Ωραία, ήταν πολύ πιο εύκολο τώρα με την πορεία. Λε. Ξέρεις να... Εσύ βοήθεια. Λε. Μίληξω όλο. Είναι κουβά, νελό. Α, δεν γίνεται. Όχι. Με ένα κουβάρο νερό είναι πολύ πιο δύσκολο. Έχουμε και από την άλλη μεριά όμως. Ναι. Αυτή τη λιμνούλα την έκανα για να... Παιδιά, περιμένετε μισό λεπτό. ναι, το επιτέλους το Παιδιά, τελειώσαμε. ναι. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή και ένα like. Αν δεν είσαστε subscribe φυσικά. Ένα comment για τον αλγόριθμο. Γιατί το θέλω! Τέλος πάντων. Ναι. Ξανά προβολή. Πείτε το σε όποιον ξέρετε. Ακόμα και στο Μητσοτάκι πείτε το. Και αντίο. Bye bye. Bye. Γεια. Γεια.